Καλησπέρα, είμαι η Μαρίνα, υπάλληλος των εκδόσεων Πατάκη, αλλά σήμερα είμαι ως αναγνώστρια, παρέα με τη συγγραφέα Αγνή Σιούλα, να μιλήσουμε για το βιβλίο της, το «Έρχονται με την ομίχλη» και γενικότερα για τον έρωτα στο εφηβικό μυθιστόρημα. Γεια σου, Αγνή. Γεια σου Μαρίνα, καλησπέρα σε όλους. Στην Έλενα, στο Δικαίο, στην Πάολα, στην Ευθυμία, στη Σουζάνα, στις Νικολέτες, δεν ξέρω αν είναι Νικητέτη και κάποιοι άλλοι έτσι γνωστοί συγγραφείς και αναγνώστες φανταστικής λογοτεχνίας. Θα είναι η γνωστή άγνωστη του Σουφουφού, μαζεμένη σίγουρα. Θέλεις να μας πεις λίγα λόγια για το βιβλίο σου, να ξέρουν και οι αναγνώστες μας, όσοι δεν το έχουν διαβάσει δηλαδή, περί τίνος πρόκειται. Ε, Είναι ένα βιβλίο φανταστικής λογοτεχνίας, εφηβικής φανταστικής λογοτεχνίας, αλλά ταυτόχρονα και ένα βιβλίο ενηλικίωσης, δηλαδή μπορεί να το δει κάποιος από πολλές σκοπιές. Ε, Ξεκινάει από την παράδοση, εν πάση περιπτώσει, έτσι. Το έναυσμα είναι η παραλογή του νεκρού αδερφού, η ιστορία του Κωνσταντίνου και της Αρετής, η γνωστή, εν πάση περιπτώσει, διαφοροποιημένη, αλλαγμένη και φτιαγμένη γύρω, στη σύγχρονη εποχή. Ξεκινάει δηλαδή γύρω στο 2009. Και αυτό που με ενδιαφέρει να τονίσω έτσι, στην όλη υπόθεση είναι όχι μόνο η αλλαγή που συμβαίνει στην ζωή ενός παιδιού κατά την εφηβική ηλικία προς την ενηλικίωσή του, αλλά το θέμα της απώλειας, το ζήτημα της φιλίας, το θέμα της οικογένειας, το πόσο μπορεί η οικογένεια να υποστηρίξει ένα παιδί, και η διαχείριση του φόβου. Και όλα αυτά με όχημα τη φαντασία, η οποία είναι έτσι το είδος που λατρεύω. Διαβάζω και αγαπάω πάρα πολύ. Λατρεύεις το φάνταση, γι' αυτό γράφεις κιόλας αυτό, έτσι. Ναι, δεν μπορώ να φανταστώ ότι θα γράψω κάτι άλλο. Διαβάζω και άλλα πράγματα, αλλά εκεί είμαι. Ή είσαι ή δεν είσαι εκεί. Είναι μεγάλη αγάπη το φάνταση. Θέλεις να μου πεις πώς ακριβώς, εμένα πάντα με απασχολούσε το πώς κάποιος ενήλικας μπορεί να γράψει μέσα από την οπτική ενός εφήβου και μιας έφηβης κοπέλας συγκεκριμένα. Πώς το κάνεις αυτό, πώς μπαίνεις τόσο καλά μέσα στο χαρακτήρα και το αποτυπώνεις? Δεν ξέρω αν το κάνω καλά, αλλά συμβαίνει το εξής. Κατά την ταπεινή μου άποψη, ναι, το κάνεις Είχα καλά. ρωτήσει κάποτε τη γιαγιά μου πώς ήταν όταν ήταν νέα. Ήταν τότε η γιαγιά μου 75-80 και μου λέει η ίδια. Μπορεί να έχω περισσότερες εμπειρίες ή περισσότερες γνώσεις, αλλά το κορίτσι είναι ακόμα μέσα μου. Είτε είναι το μικρό κορίτσι, είτε είναι η έφηβη. Υπάρχει η έφηβη μέσα μου. Απλώς μεγαλώνοντας δύο εφήβους, γιατί ο γιος μου είναι τώρα 20 και η κόρη μου 16, και ενώ το έγραφα ήταν λίγο μικρότερη, αλλά επίσης έφηβη, έβγαινε αυτό το πράγμα για να μπορέσω να επικοινωνήσω μαζί τους. Και να είμαι και φίλη και μαμά και όλα αυτά. Οπότε νομίζω ότι κάπως έτσι έγινε, αλλά σαφώς έκλειβα και πράγματα. Ιδέες, συζητήσεις, ε, λέξεις, φράσεις τέλος πάντων, ακόμα και εμπειρίες. Απλώς υπήρχε το κορίτσι μέσα μου για να αναγνωρίζει αυτά που ενδεχομένως με ενδιέφεραν ή που μπορεί να ενδιέφεραν και τους άλλους. Και εγώ το πιστεύω αυτό. Εγώ πιστεύω ότι ακόμα είμαι έφηβη, βέβαια. Δεν λέω σε κανέναν ότι έχω φύγει από αυτό. Το πιο ωραίο ήταν λίγο πριν να εκδώσω το βιβλίο που είχα γενέθλια και η κόρη μου έγραψε στο Facebook «Ευτυχισμένα 16, μαμά». Καταλαβαίνεις. Σαφώς. Νομίζω ότι μέχρι να πεθάνουμε δεν θα έχουμε διαφορά. Δηλαδή, είναι ζήτημα αυτοορισμού. Το παιδί του κουβαλάμε μέσα μας. Το νέο τέλος πάντων. Όσο και να μεγαλώσουμε. Απλώς κάποια πράγματα αλλάζουν έτσι με τα χρόνια. Συνήθειες των νέων, η φρασιολογία των νέων ενδεχομένως. Κάποια τέτοια πράγματα, αλλά αν έχεις δίπλα νέους μπορείς να κλέψεις. Ναι, είναι θετικό. Είχες τις εμπειρίες Είναι, μέσα στο σπίτι. ναι. Τουλάχιστον και δεν έπεσες στο ατόπιμα αυτό που εμένα με ενοχλεί πάρα πολύ σε εφηβικά μυθιστορήματα, όταν
προσπαθούν να μιμηθούν την ομιλία των νέων και μπαίνουν τελικά κάποιες φράσεις που είναι, πώς να το πω, δικαί μου και τι γίνεται και λίγο πιο... Αυτά που νομίζουμε εμείς ότι είναι η ομιλία των νέων ουσιαστικά, ενώ... Εντάξει. Μαρίνα μου, είχα και καθοδήγηση και λογοκρισία. Αλήθεια. Ναι, και από τους δύο. Οπότε δεν υπήρχε περίπτωση. Θα τους φαινόταν υπερβολικό, θα το έβλεπαν, αν το έκανα. Και θα μου έλεγαν ότι μάζεψέ το, τέλος πάντων. Ήδη τους φαινόταν υπερβολικό που χρησιμοποίησα κάποιες λέξεις έτσι, περισσότερο συχνά από όσο τις χρησιμοποιούν αυτοί. Γιατί μπορεί να έχουμε εμείς την αίσθηση ότι τα παιδιά μας έχουν φτωχό λεξιλόγιο ή ότι μιλάνε με συγκεκριμένους κώδικες και με συγκεκριμένο τρόπο, αλλά δεν είναι έτσι. Είναι περισσότερο επιφανειακό αυτό. Έχει να κάνει με τις συζητήσεις που γίνονται δυνατά. Θέλω να πω, σαφώς και σκέφτονται, σαφώς και εμβαθύνουν και κάνουν έτσι πιο προφούντες συζητήσεις κτλ. Δεν είναι τόσο επιφανειακά τα πράγματα. Ναι, και καμιά φορά μιλάμε λες και είναι χαζά, ας πούμε, ενώ δεν είναι, ή μιλάμε, πώς να το πω, κόβουμε λέξεις που πιστεύουμε ότι είναι δύσκολες γιατί υποτίθεται δεν θα τις καταλάβουν, το οποίο νομίζω είναι χαζό από μέρους μας. Άρα η έμπνευσή σου, δηλαδή είπαμε για την ιστορία, είναι από την παράδοση του μικρού αδερφού. Έχω ένα κόλλημα με τέτοιες ιστορίες, έτσι, μεταφυσικές, και που αφορούν την παράδοση και που αφορούν έτσι, παραμύθια ή και λογοτεχνία παλιά, του 1800, του 1700 κτλ. Αλλά δεν είναι μόνο εκεί το έναυσμα. Είχε να κάνει και με την κόντρα που είχα με την κόρη μου. Η κόρη μου ανακάλυψε ξαφνικά την αμερικάνικη λογοτεχνία και μάλιστα αυτή τη soft, που είναι κάτι μεταξύ μεταφυσικού, δρόμου και ροζ λογοτεχνία. Αλλά που τα περισσότερα από αυτά, και ειδικά τα πιο τρανταχτά, γιατί να μην λέω για όλα, υπάρχουν κάποια πολύ αξιόλογα, στερούνται ηθικού βάρους. Θέλω να πω ότι ο έρωτας είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Αλλά σαφώς δεν είναι μόνο αυτό το οποίο πρέπει να μας απασχολεί. Και θέλοντας να της δείξω ότι υπάρχουν και άλλα πράγματα, άρχισα να γράφω. Βέβαια έγραφα από πολύ μικρή, από τα 8 μου, αλλά δεν είχα καταφέρει ποτέ να ολοκληρώσω ένα μεγάλο μυθιστόρημα. Τώρα ενδεχομένως θα έπαιξε ρόλο και η ηλικία, η ωριμότητα. Όλα αυτά. Και σαν απάντηση είναι ωραίος τρόπος να... Ναι, με ενδιέφερε όμως ο έρωτας. Ήθελα να το διαπραγματευτώ αυτό μαζί με όλα τα υπόλοιπα ως κάτι ιδιαίτερα θετικό. Και ήθελα να μιλήσω για τον ιδανικό έρωτα. Στο επόμενο μυθιστόρημα που γράφω δεν μιλώ για τον ιδανικό έρωτα. Και μάλιστα ως έναυσμα, δεν ξέρω Μαρίνα αν έχεις διαβάσει το Συμπόσιο του Πλάτωνα. Ναι. Το έχω έτσι... Γνωρίζω βέβαια ότι οι περισσότεροι φιλόλογοι όταν μιλάνε για τον έρωτα αναφέρονται στο Συμπόσιο του Πλάτωνα, αλλά εμένα από το όλο ζήτημα με ενδιέφερε ο λόγος του Αριστοφάνη για τον ανδρόγυνο. Τώρα δεν θυμάμαι να πω την αλήθεια. Λέω ότι πριν μια δεκαετία το διάβασα. Όταν ήρθε η ώρα να μιλήσει ο Αριστοφάνης για τον έρωτα, είπε ότι οι άνθρωποι στην αρχή ήταν ανδρόγυνοι. Ανδρόγυνοι, κάπως έτσι. Η μια πλευρά τους ήταν γυναίκα και η άλλη πλευρά τους ήταν άντρας. Είναι με το μύθο που τους χωρίζει στη μέση ο Δίας, με τον κεραυνό αυτό. 4 χέρια, 4 πόδια, 2 κεφάλια, ενωμένα κτλ. Και έχουμε πρόβλημα σύνδεσης. Μάλλον, εγώ σε βλέπω λίγο... Να δω. Εντάξει. Λοιπόν, ο Δίας είχε πρόβλημα μαζί τους, διότι ήταν πολύ ισχυροί, δεν υπάρχουν κτλ. Και αποφάσισε να τους χώρισε. Με αποτέλεσμα να μην τρώνε και να πεθαίνουν γιατί έψαχναν το άλλο τους μισό. Αυτό τώρα ως ιδέα του πήραν διάφοροι ρομαντικοί ποιητές, γραφείς και μεταφυσικοί φιλόσοφοι και το ανήκαν σε κάτι άλλο, ότι είμαστε μισοί, ότι κάποια στιγμή χωριστήκαμε και ψάχνουμε διαρκώς το άλλο μας μισό. Να θεωρήσουμε ότι το άλλο μας μισό είναι ένα. Ότι ένας ή μία είναι αυτό που ψάχνουμε και που θα μας καλύψει.
Οπότε κάθε φορά που σκεφτόμουν τον ιδανικό έρωτα, έτσι, από νεαρή ηλικία, που ανακάλυψε το συγκεκριμένο σύγγραμμα, θυμάμαι τον Ανδρόγυνο. Γι' αυτό στο συγκεκριμένο βιβλίο, και βέβαια και επειδή απευθύνθηκα σε μικρότερες ηλικίες, γιατί η Ηλέκτρα μου, η κόρη μου, τότε ήταν 13-14 εκεί. Α, η Ηλέκτρα τη λένε την κόρη. Ναι. Αγάπη και μίσος ανάμεσα στη μαμά και στην κόρη. Ήθελα να δει πώς... Να πω μια στιγμή για όσους δεν ξέρουν την ιστορία, ότι η Ηλέκτρα είναι το όνομα της κολλητής φίλης της πρωταγωνίστριας. Δηλαδή, μία από τις πολύ καλές φίλες της πρωταγωνίστριας. Και επίσης η Ηλέκτρα, η κόρη, είναι και φωτογραφία εξωφύλου. Ναι. Αυτό το ξέρουν βέβαια οι περισσότεροι. Θα τους το δείξω και live το βιβλίο βέβαια, αλλά δεν είναι. Ναι. Σε έκοψα όμως. Πες μου. Όχι, εντάξει, νομίζω ότι ολοκλήρωσα αναφορικά με τον έρωτα. Και επίσης μου είχε κάνει κάτι άλλο έτσι πολύ εντύπωση και το θυμάμαι. Αυτό που έλεγε ο Σωκράτης στο συμπόσιο, ότι αυτός δεν ξέρει τίποτα, είπε. Αλλά πήγε εκεί να τους μεταφέρει αυτά που του είπε η Ιδιοτήμα. Η Ιδιοτήμα ήταν ιέρια, αλλά στο συμπόσιο φαίνεται ως δασκάλα το Σωκράτη αναφορικά με τον έρωτα, του μαθαίνει πράγματα. Και του είχε πει, λέει, ότι ο έρωτας είναι δαίμονας που μεσολαβεί ανάμεσα στους θνητούς και στους αθάνατους. Και αυτό έχει και άλλες προεκτάσεις, ότι ο έρωτας είναι μια ματιά των θνητών στην αθανασία. Ότι είναι κάτι το οποίο αξίζει να μείνει και αξίζει να το παλεύουμε και να το διεκδικούμε. Αυτά. Οπότε σκεπτόμενοι όλα αυτά και γνωρίζοντας καλά πόσο σημαντικό κομμάτι της ζωής μας και της πραγμάτωσής μας είναι ο έρωτας, έτσι ήθελα να μιλήσω κι εγώ γι' αυτό. Ήθελα να σε ρωτήσω, στην πρώτη συνάντηση που είχαν ο Βλαδίμηρος με την Αρετή, πολλές φορές έτσι βλέπουμε έρωτα με την πρώτη ματιά, αλλά αυτό δεν ήταν ακριβώς έτσι. Δηλαδή προσέξαν ο ένας τον άλλον αμέσως, αλλά εμένα μου έκανε εντύπωση η αντίδραση του Βλαδίμηρου. Αυτό ήταν εσκεμμένο ότι ήθελες να κάνεις κάτι, πώς να το πω, Είναι προεικασία, ναι. Ναι. Προεικάζω κάτι. Δεν ξέρω πόσο το συνέχισες, πόσο το πήγες, αλλά ο Βλαδίμηρος τρόμαξε γιατί η συγκεκριμένη εικόνα, το συγκεκριμένο κορίτσι είναι μέρος από τους εφιάλτες του. Και δεν ήθελε να δεχτεί ότι αυτό μπορεί να είναι αλήθεια. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι δεν έχει πρόβλημα ψυχιατρικής φύσης, ότι όλα αυτά συμβαίνουν. Οπότε γι' αυτό αγρύψε. Αλλά το θέμα είναι ότι και όλο αυτό που δημιουργήθηκε από την αρχή είναι αυτή η μεταφυσική ματιά, ότι είναι ο ένας το άλλο, μάλλον είναι τα δύο μισά ενός όλου. Και μάλλον ήταν και ο τρόπος του να το διαχειριστεί, δηλαδή, όλο αυτό που του συνέβαινε. Έτσι. Του βγήκε θυμός, ας πούμε, σαν αντίδραση. Ναι. Πόσο δύσκολο είναι να γράφεις ερωτικές σκηνές? Συγκριτικά, ας πούμε, με άλλες σκηνές που είναι, τι να πω τώρα, που κάνουν μια βόλτα ή μια μέρα στο σχολείο. Κάποια πράγματα βγαίνουν αυθόρμητα, κάποια άλλα όχι. Ήταν αρκετά δύσκολο και νομίζω ότι ήταν πιο δύσκολο από τις σκηνές των μαχών. Πιο δύσκολο. Τις πείραξα, τις ξαναδούλεψα, τις έκοψα, πρόσεχα να μην είναι πολύ απλοϊκές ή να μην... να μην γίνουν και πολύ γραφικές κιόλας. Τις στεγούμε πολύ κλαφυρά, γιατί και η ηλικία στην οποία απευθυνόμουν, έτσι. Υπήρχε ομάδα στόχος, τέλος πάντων. Αφού ήθελα να δείξω στην κόρη μου ότι μπορούμε κι εμείς οι Έλληνες, τέλος πάντων, το κοινό μου ήταν αυτό. Αυτό και αυτή η ηλικία. Και προσπάθησα να το πάω λίγο παραπέρα, δηλαδή να μην είναι κοριτσίστικη λογοτεχνία. Να είναι γενικά εφηβική λογοτεχνία. Αλλά γενικά πρέπει να προσέχω. Ναι.
πρέπει να κρατάς ισορροπίες και για το πόσα θα πεις και πώς θα τα δείξεις, αλλά και να μην είναι αυτό το αποστηρωμένο, ας πούμε, που θεωρούμε εμείς ότι πρέπει να διαβάζουν οι έφηβοι ουσιαστικά. Γιατί και αυτό είναι λάθος, νομίζω. Το να μην μιλάμε, ας πούμε, για το σεξ, για ανάγκες που έχουν οι ίδιοι έφηβοι, γιατί τα αισθάνονται αυτά, τα κάνουν αυτά τα πράγματα. Δηλαδή είναι λίγο κουτό Ναι, να μην αναφερόμαστε σε αυτά. έχεις δίκιο. Υπάρχει αναφορά, απλώς το θεώρησα έτσι πολύ, πολύ πρόημο να υπάρχουν σκηνές σεξ. Ναι, Ολοκληρωμένο όχι, σεξ όχι, κτλ. σίγουρα, σίγουρα, όχι, δεν εννοούσα αυτό. Εννοούσα ότι γίνεται όμως το σεξ. Μπορούμε να το. Πώς να το πω, δηλαδή υπάρχει μια Ναι, σκηνή που λες εκεί στο είναι κρεβάτι κάτι και τόσο αυτά που. φυσιολογικό και είναι στη ζωή μας μέσα. Ναι, αυτό που το δείχνεις, ας πούμε, με τρόπο δεν χρειάζεται να περιγράψεις τη σκηνή, αλλά φαίνεται ότι υπάρχει Ναι, αυτό, συμβαίνει, είναι στη ζωή τους, δεν είναι κάτι παράλογο. Δεν χρειάζεται να ντρεπόμαστε εννοώ γι' αυτό. Κάπως όχι έτσι φυσικά. το θέτω. Ναι, ναι. Και έχεις δίκιο. Στο επόμενο που γράφω δεν υπάρχουν τέτοια κολλήματα. Εν πάση περιπτώσει, δεν υπάρχει αυτή η βούληση της μαμάς που δεν θέλει ακόμη να μιλήσει για αυτά, τέλος πάντων, στην κόρη της, στις κόρες της, στους γιους της. Είναι δηλαδή λίγο πιο απελευθερωμένο ή πιο απομακρυσμένο από τον έρωτα, Είναι, πώς. είναι και πιο απελευθερωμένο και πιο απομακρυσμένο. Είναι και τα δυο. Και σαφώς νομίζω ότι είναι και πιο όριμο όσον αφορά αυτό το ζήτημα. Σίγουρα και με κάθε νέο βιβλίο σου θα είναι και αλλιώς, φαντάζομαι. Ελπίζω, ναι, θεωρώ ότι συμβαίνει σε όλους αυτό. Ότι οριμάζεις, εν πάση περιπτώσει, γράφοντας. Τι μπορείς να μας πεις για το καινούριο σου βιβλίο, Λοιπόν, τι επιτρέπεται. μπορώ να σας πω ότι έχει σχέση με το Βυζάντιο, αν και γίνεται στη σύγχρονη εποχή. Ε, Θέλω να πω δηλαδή ότι υπήρχε ένας όρκος από την εποχή του Βυζαντίου, από την εποχή των Κομνηνών, από τον οποίο με τον οποίο όρκο δεσμευόταν πολλές οικογένειες. Οπότε η συγκεκριμένη ηρωίδα είναι δέσμη αυτού του όρκου. Επίσης είναι έτσι πιο φάνταζη, έχει και κάποια στοιχεία επικού μυθιστορήματος και επιστημονικές φαντασίες, εκεί τα βρήκα σκούρα. Αλλά ευτυχώς έχω φίλους αστροφυσικούς, οπότε ρωτούσα. Πάντα καλό να Γιατί, έχεις ένα αστροφυσικό στο πλαίσιο. γιατί δεν μπορείς να μιλάς για πράγματα τα οποία αντιλαμβάνεσαι στο περίπου, όχι τα ξέρεις στο περίπου. Ε, και να τα χρησιμοποιήσεις γιατί μπορεί να κάνεις πολλά λάθη και, εν πάση περιπτώσει, να γελιοποιηθείς. Ε, και εδώ με ενδιαφέρει και το θέμα της απώλειας, οι σχέσεις πατέρα-κόρης αυτή τη φορά. Εδώ τώρα ουσιαστικό ρόλο παίζει ο πατέρας, ενώ στο προηγούμενο μυθιστόρημα δεν υπήρχε πατέρας. Ο πατέρας είχε πεθάνει, υπήρχε μάνα και κόρη. Αυτή ήταν η οικογένεια, η βασική οικογένεια. Εδώ με ενδιαφέρει η ανάπτυξη των σχέσεων του πατέρα της κόρης, δηλαδή αυτό πραγματεύομαι. Και επίσης ο μη ιδανικός έρωτας. Τι γίνεται όταν ο έρωτας είναι ελαττωματικός, τι γίνεται όταν ο άλλος ή οι άλλοι δείχνουν κάποια στοιχεία νωριμότητας, αλλά παρόλα αυτά συνεχίζει να υπάρχει αυτό. Και επιπλέον με ενδιαφέρουν και άλλα κοινωνικά ζητήματα, κοινωνική αδικία, ο φανατισμός. Είναι μια θεοκρατική κοινωνία, έτσι φανατική, και υπάρχουν κάποιοι ηθήνοντες οι οποίοι εκμεταλλεύονται το πλήθος των ανθρώπων για να πλουτίζουν και όλα αυτά. Και επίσης είναι πιο έτσι, δεν έχει μεταφυσικές προεκτάσεις, αλλά είναι πιο τρόμο. Αυτά Ψυχολογικό μπορώ να ή σας πω. έχει και. Όχι, όχι, έχει κάτι σαυρικόλογες. Έχει κάτι σερικόλογες. Ναι, Είδες, αυτό περίμενα να ακούσω. Το γι' έχει αυτό κάτι είπε την σερικόλογες. ύπρικο, έχει μάχες και τα λοιπά. Ελπίζω ότι θα το τελειώσω μέχρι το καλοκαίρι, τι να πω. Και εγώ το εύχομαι. Να είσαι καλά. Ωραία. Και επειδή τώρα σίγουρα έχουμε περάσει το χρόνο και θα θέλουμε να μιλήσουμε και για άλλα πράγματα, εγώ θέλω ένα τελευταίο να μου πεις, μια συμβουλή, ας πούμε, προς νέους συγγραφείς, γιατί οι περισσότεροι που θα σε ακούσουν είναι επίδοξοι συγγραφείς. Κάποιοι βέβαια έχουν εκδοθεί κιόλας, αλλά. Κοίταξε, δεν θέλω να το παίξω η Δήμων. Απλώς αυτό που κατάλαβα εγώ
αναφορικά με αυτό που κατάφερα τώρα σε σχέση με το τι δεν μπορούσα να καταφέρω τόσα χρόνια. Γιατί πάντα μιλάμε για μεγάλα μυθιστορήματα. Τα μικρά δεν με ικανοποιούσαν, αισθανόμουν ότι υπήρχε μια ανεπάρκεια. Είναι ότι πρέπει να το αντιμετωπίσει σαν δουλειά. Όχι σαν χόμπι. Δηλαδή, ότι θα πεις ότι θα καθίσω ένα εξάωρο, ένα πεντάωρο, τις τάδε μέρες, τις τάδε ώρες και θα δουλέψω. Και μπορεί να κάθεσαι 3 ώρες μπροστά σε μια οθόνη και να μην κάνεις τίποτα. Αλλά κάποια στιγμή θα κάνεις. Γιατί όλο το μυθιστόρημα είναι μέσα σου, αλλά το ζήτημα είναι να βγει. Και ας μην βγει σωστά. Θα το ξαναδουλέψεις. Υπάρχει και δεύτερη και τρίτη γραφή και πάει λέγοντας. Δεν είμαι της άποψης ότι υπάρχει μία γραφή, η αυτόματη γραφή κτλ. Και επίσης δεν θεωρώ ότι είναι επαρκή τα εργαλεία. Είναι περισσότερο σημαντικό το να χρησιμοποιείς τη διαίσθηση. Τι θέλω να πω με αυτό. Ότι εντάξει, μπορεί να έχεις εργαλεία και να έχεις βιογραφικά των χαρακτήρων σου. Και να λες ότι αυτός είναι έτσι, ο άλλος είναι αλλιώς, αυτός είναι ικανός για εκείνο, ο άλλος είναι ικανός για τ' άλλο. Αλλά τελικά κάποια στιγμή να κολλήσεις και να μην σου βγαίνει, να μην σου συνεχίζεται η ιστορία. Άσχετα με το πόσο καλό σκελετό έχεις και με το πόσο καλά βιογραφικά έχεις και όλα αυτά. Εκεί πρέπει να σταματήσεις και να ψάξεις να δεις τι ακριβώς συμβαίνει και πού κόλλησες και γιατί κόλλησες. Συνήθως οι χαρακτήρες σου έχουν ζωντανέψει και αρνούνται να συνεχίσουν τα λάθη που έκανες. Κάπως έτσι. Σου λένε ότι είσαι κακός σκηνοθέτης, δηλαδή, ουσιαστικά. Ακριβώς, ναι. Σου λένε ότι αυτά που με έβαλες δεν είναι δικά μου, είναι το άλλο. Μάζεψέ το. Αυτά. Δεν υπάρχει συνταγή. Εφόσον μας έρχεται, μπορούμε όλοι. Αυτό είναι δεδομένο. Αυτό είναι πολύ θετικό. Και πέρα είναι ζήτημα απόφασης. Αποφάσεων μάλλον. Και κάτι που σκέφτηκα τώρα. Γενικά, είναι δύσκολο να είσαι φάνταση συγγραφέας στην Ελλάδα? Δηλαδή, εγώ ξέρω ότι είναι δύσκολο, αλλά εσύ πώς το αντιμετώπισες, θέλω να μάθω. Είναι πολύ δύσκολο, αλλά εμένα με βοήθησε το γεγονός ότι έγραψα και εφηβική φάνταση. Οπότε Είναι πιο... έχετε λίγο καλύτερα τα νέα παιδιά που δεν έχουν εκείνη τα στερεότυπα, ότι τι είναι λογοτεχνία κτλ. Και ότι η λογοτεχνία, για παράδειγμα, είναι. Να μην λέω ονόματα, κρίμα είναι. Εκείνη η γυναίκα συγγραφέας ή εκείνος ο συγγραφέας, που εντάξει είναι με το ένα πόδι στην κανονική λογοτεχνία αυτή και με το άλλο στη ροζ λογοτεχνία. Και το φάνταση δεν είναι λογοτεχνία, όχι ρε παιδιά. Είναι. Οπότε νομίζω ότι αν απευθυνόμαστε σε νεαρότερες ηλικίες, σε έφηβους και σε νέους, ότι θα χτίσουμε μια γενιά ανθρώπων που θα καταλάβουν τι είναι το φάνταση και θα το αγαπήσουν. Και θα αλλάξουμε, εν πάση περιπτώσει, το αναγνωστικό κοινό και προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτό. Και εγώ θέλω να δω το ελληνικό φάνταση να ανεβαίνει επιτέλους. Γιατί και εγώ, δηλαδή, αυτά που διαβάζω και αυτά που για τα οποία θα μιλήσω αργότερα, είναι όλα αγγλική, αμερικανική λογοτεχνία και είναι κρίμα. Ενώ έχουμε καλούς συγγραφείς, δηλαδή είναι κρίμα. Ωραία. Αγνή, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ, Μαρίνα μου, σας χαιρετώ όλους. Και ελπίζω κάποια στιγμή να σας δω από κοντά όλους. Ελπίζουμε στο επόμενο Φαντάστικο ίσως, που θα γίνει το φθινόπωρο, να είσαι. Θα είμαι, οπωσδήποτε. Στο προηγούμενο ήμουνα. Ήμουνα κι εγώ, αλλά δεν γνωριστήκαμε δυστυχώς. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Επίσης.